Αλφα. Είμαστε Καρκαρίας Κρού εδώ. Καρκαρίας Αλφα. Είμαστε από το Καρκαρίας Κρού, εγώ είμαι Καρκαρίας Β. Βρισκόμαστε εδώ γιατί είναι το τέλος του κόσμου. Σε αυτό το γράφο, το τουρκο-τσούτσουνο. Και πρέπει να σώσουμε τα φυτά τζούτζου. Τα φυτά τζούτζου, γιατί είναι τα τελευταία από το είδος τους και πρέπει να τα σώσουμε, γιατί είναι η κληρονομιά μας. Λοιπόν, θα μείνω στο τζούτζου πάμε. Τα φυτά τζούτζου. Λοιπόν, στο τζούτζου πάμε. Θα λέμε. Γράφεις. Ναι. Ρε, σοβαρούμε. Μία. Έλα Καρκαρία πίσω! Κάθισε!